Γεια χαρά μάγκες. Σήμερα είναι ιδιαίτερη μέρα. Θα ξεκινήσω την εκπομπή με διαφορετικό τρόπο. Και αυτό γιατί σήμερα η κόρη μου η Έλλη πέρασε τις εξετάσεις στο κολέγιο. Και δεν είναι ότι δεν το έχουν κάνει άλλοι. Το έχουν κάνει πολλοί άλλοι. Αλλά το ότι ένας ανθρωπάκος σαν του Γεωργίου που δεν έχει τα λεφτά του Κόκαλη, του Φιενόπουλου και του Βαρδινογιάννη κατάφερε να στείλει την κόρη του σε κολέγιο. Λοιπόν, Γιώργο, έχουμε γραμμές. Ναι, έχουμε γραμμές. Πάμε στον πρώτο φίλο για σήμερα. Γεια χαρά μάγκα. Εγώ μιλάω. Ναι, εσύ μιλάς. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποια είναι η γνώμη σας για το Πλεσσίς. Δηλαδή πες μου ρε φίλε, η δική σου γνώμη για το Πλεσσίς ποια είναι? Δεν ξέρω, γι' αυτό σας πήρα εσείς να μου πείτε. Πώς τον είδατε, ας πούμε? Παιδί μου ρε παιδί, πολύ αργός. Βάου, τον είδα εκεί, πάλευε. Αυτός μάγκα μπαίνει στο γήπεδο ξυρισμένος και βγαίνει αξίριστος. Είναι σαν το κατσουράνι. Μα τι πράγμα είναι αυτό? Τι πράγμα είναι αυτό? Απορώ αν παίζουν αυτοί οι άνθρωποι ακόμα μπαλά. Βλέπεις εκεί Ευρώπη, βλέπεις Μπαρσελόνα, τα από εκεί, πάρ' το μέσα. Τώρα μη μου λες για Πλεσσίς τώρα. Μη χαμάς τη συζήτηση τώρα. Έτσι δεν είναι ρε Γιώργο, πες μου δηλαδή. Τι να πούμε για το Πλεσσίς, η Μπαρσελόνα. Βάζει τώρα εκεί τον γκολ, τώρα μαλακίες μου λες και εσύ μάγκα. Πάμε, ευχαριστώ πάρα πολύ, πάμε στον επόμενο. Να το μιλάτε στον ελληνικό μου. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου ρε μάγκα. Από Σαραντάπορο. Σαραντάπορο, Με θυμάσαι? Ποιος, πες. Τότε εκεί στα φανάρια που είχαμε βρεθεί. Μίτσι Κέλε, Ναι. Πολύ σε θυμάμαι. Λοιπόν, Γιώργο, πες μου ρε Γιώργο, πώς το βλέπεις τον Ολυμπιακό φέτος? Τον Ολυμπιακό. Καμία σχέση με πέρσι φίλε. Δηλαδή? Γρήγορος, πιο καλός. Με ένα κέντρο, με ένα μοιραλάς που θερίζει. Με έναν... Η μόνη εξαίρεση είναι... Ποιος Γιώργο? Σαν το Πλεσσίς μου θυμίζει αυτός. Αυτός ο Ντουντού. Τι είναι αυτός ο Ντουντού? Πάει, έρχεται. Τίποτα! Αμ' ο άλλος. Ποιος Γιώργο? Ο Τωροσίδης! Μια παίζει, μια δεν παίζει αυτός. Χαιρετισμούς και στο Γιώργο δίπλα σου. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ επίσης. Μα, ρε Γιώργο, να σου πω τώρα, εσύ λες τις μαλακίες σου Γιώργο. Πήρανε τον Βαλβέρντε. Μα ο Μπάντοβιτς, είχα πει τον Μπάντοβιτς, πανικός γινόταν. Πανικός γινόταν, να βάζει μέσα λούα να το βάλει. Δεν Μπάντοβιτς. Είναι δυνατό ρε Μπάντοβιτς. Να βάζεις... Γιώργο, έχουμε μηνύματα. Είναι δυνατό να βάζεις σταμάτα, κάτσε λίγο να τελειώσω. Σταμάτα, Γιώργο. Το Λούα πιο πίσω. Δεν Μπάντοβιτς. Η θέση του Λούα μία είναι, αγαπητέ μου, Μπάντοβιτς. Είναι σέντερφο! Τι πας και μου το βάζεις, αριστερά, δεξιά, πάω. Σε φάση, να λες, γιαγιά, Λούα. Μάλιστα, ευχαριστώ Γιώργο. Καλύφθηκα. Έχουμε μηνύματα εδώ για τα τρίγωνα του Τζιοβάνι, του Ριβάλτο και του Καστίλιο. Ένας παλιός φίλος έτσι του Ολυμπιακού. Τι έχεις να πεις για αυτή την ομάδα του 2000 περίπου? Εδώ μας ρωτάνε. Μάγκα, έχουμε περάσει την εποχή της αρχαιότητας πίσω. Ποια τριγωνάκια, ποιο Τζόρτσεβιτς, αυτά έχουν γίνει μωρέ τώρα. Πάλι, ζήσες το τώρα, δες την ομάδα σου τώρα.
Ρε θα μας τρελάνουνε ρε. Ακόμα στον Τζόρτζεβιτς έχουν μείνει ρε Γιώργο. Και για κλείσιμο μάγκες, σας έχω κάτι. Πάμε Νίκο Καρατζαφέρη να ακούσουμε τι κομματάκι έχουμε για σήμερα. Γιώργο, ακούς κιθάρα, ακούς κιθάρα. Πέιτζ, ο Τζίμι Πέιτζ είναι αυτός.